Είμαστε Ελευθέριος Βενιζέλος. Και πού πάμε? Πάμε Κυργιστάν. Για ποιο λόγο? Για Columbia Project. Ακούγεσαι πάρα πολύ καλά, για να ξέρεις. Εγώ δεν ακούγομαι καλά. Πρέπει να μάθω να μιλάω πιο ήρεμα. Αυτά. Πάμε να βρούμε το gate. Εδώ ο Βασίλης έχει 4 project να κάνει στο Κυργιστάν. Βλέπουμε εδώ βγάζει μπιρόλ για ένα από τα 4 project. Έχουμε πτήσει για Κωνσταντινούπολη και από εκεί λέει over 5-6 ώρες και άλλες 5 ώρες πτήση μέχρι το Μπίσκεκ. Έχω 512 GB κάρτα. Θα γράψω ντοκιμαντέρ 4 ώρες. Θα γράψεις τίποτα. Όλες τις σκηνές που μπορεί να υπάρχουν. Το ντοκιμαντέρ θα το δει η μαμά σου, η μαμά μου, οι κοπέλες μας. 4 ώρες θα βγει. Αυτή. Και 4 άτομα θα το δούνε. Αυτό. Τι βγάζεις? Θέλω να βγάλω εσένα με τον ψηλό, αλλά δεν κάθεσαι να συστήσω. Εντάξει, sorry, κάθομαι. Φύγαμε, πάμε στην πύλη μας. Ξεκινάει το boarding. Ξεκινήσαμε πολύ δυνατά, συνειδητοποιήσαμε πριν φύγουμε από Ελλάδα. Αλέξη, τι? Ποιον δεν έπρεπε να είχατε πάρει μαζί? Εσένα. Ότι ξεχάσαμε το τρίποδο. Και τώρα η πατέντα μας είναι τσαντάκι Κολούμπια. Τσαντάκι. Έτσι. Αυτά τα έχουν τα ταξίδια τα μεγάλα, Αλέξη. Ξεχνάς πορπαγκάζ. Το θέμα είναι ότι δεν ξεχάσαμε κάποιον από εμάς το πορπαγκάζ. Ό,τι είναι. Ό,τι είναι τώρα. Κοίτα, είμαστε ακόμα στο Βενιζέλος, δεν γίνεται να ξεχάσουμε. Πώς το έχεις πει την παροιμία? Με την βρεγμένο στη μουσκεμα. Πώς? Τι βρεγμένο στη μουσκεμα. Έτσι. Χθες μας στέλνει στην ομαδική ένα screenshot ο Βασίλης. Το θυμάσαι, με τον καιρό. Και γράφει 10 μέρες καταρακτώδη βροχή. 95% βροχή. Το οποίο ήταν αλήθεια, αυτό έλεγε το screenshot. Εμείς τι ρούχα είχαμε πάρει? Καλοκαιρινά έτσι είμαστε. Πάμε Κυργιστάν εντωμεταξύ. Και το βλέπω εκ πρώτης και λέω μαλάκα, δεν γίνεται να είμαστε τόσο γκαντέμιδες. 10 μέρες που πάμε Κυργιστάν να βρέχει και τις 10. Και λέω αποκλείεται, κάτι έχει γίνει. Και ξαναπάω πάνω. Υπάρχει plot twist στην ιστορία. Ναι. Και τι γίνεται? Πάω πάνω στο screenshot και βλέπω ότι γράφει Bishop, το οποίο είναι στην Ινδία. Δεν είναι το Bishkek που πάμε. Και το λέω στο Βασίλη και μου λέει όχι, Bishkek είναι. Δεν σου είπα αυτό, σου είπα Μπίσκεκ πάτησα. Μπίσκεκ πάτησε και μας έστειλε καιρό για Ινδία, μάγκες. Στην Ινδία το επόμενο 15ήμερο θα ρίχνει καταρακτώδεις βροχές, αλλά εμείς θα είμαστε στο Μπίσκεκ στο Κυργιστάν. Εγώ πιστεύω ότι θα ρίξει βροχή και σε εμάς και αυτοί είναι απροετοίμαστοι. Αν μου έλεγες πριν 2 χρόνια ότι θα ταξιδέψω στο Κυργιστάν για ένα project της Κολούμπιας, πιθανόν να γελούσα. Η ζωή όμως δεν ξέρεις πώς θα στα φέρει και κάπως έτσι βρέθηκα σε ένα αεροπλάνο με προορισμό την Κεντρική Ασία. Μόλις προσγειωθήκαμε Κωνσταντινούπολη και ξεκινήσαμε κατευθείαν δουλειά. Και εδώ βλέπουμε το Βασίλη επί το έργο. Είναι ο καλός μας αυτός. Και εδώ είναι ο άλλος καλός μας, ο Αλέξης, με City Rigs. Τι κάνει εδώ? Λοιπόν, ακούστε λίγο. Είμαστε στο Κωνσταντινούπολη, στο αεροδρόμιο και πρέπει να βρούμε κάτι να φάμε γιατί... Κόψαν λόδρεν, δεν σε κάλυψε το φαγητάκι του αεροπλάνου, ναι. Λοιπόν, εγώ έφαγα μόνο τη σαλατούλα και έφαγα και το κεκάκι. Το κεκάκι θα του βάζα ένα δυνατό 8, τη σαλατούλα θα τους έβαζα ένα 6,5. Μου έκανε πολύ εντύπωση το νεράκι που ήταν μέσα σε πλαστικούλι. Ναι φίλε, έχει πολύ πλάκα. Εγώ το φάγα όλα. Τέρκης, μπράβο για το φαγητό σου. Το νεράκι που ήταν σε ταπεράκι. Το νεράκι ήταν όντως σε ταπεράκι, παιδιά. Ήταν τόσο. Τα περιμών. Το άνοιγες και σφινάκι. Η διπλανή μου το άνοιξε και μας έκανε κόλλος. Γενικά ευτυχώς που τα κολούμπια στεγνώνουν γρήγορα. Τα παιδιά πήραν να φάνε Popeyes. Φίλε, αυτό το πράγμα εδώ πέρα κοστίζει 20 ευρώ. 21,5. Θέλω να μου πείτε λίγο με αυτά τα 21,5 τι πήρατε. Τι πήραμε? 15 Κοτομπού. κοτομπουκίτσες. Μαλάκα είναι τεράστιο Και καλώριο. πατατούλες. Και μία κοκακόλα. Και εδώ πέρα ένα τούμπλο. Μια κοκακολάρα, εντάξει. Απόσβεση από εκεί κάνατε. Πραγματικά. Ναι, ρε μαλάκα, βάλανε λίγο νερό μέσα. παραπάνω μέσα. Βάλαμε. Βέβαια το καλαμάκι το τσιγκουνευτήκανε. Εγώ είμαι με το σαντουιτσάκι της Turkish Airlines. Όχι γιατί είμαι τσιγκούνης, αλλά γιατί δεν θέλω να τους περάσει. Μαλάκες, 19,5 ευρώ η μπαγκέτα. 50 ευρώ ο κουβάς με τα 20 nuggets. Είναι δυνατόν? Αρνούμε. Θα ξαναφάω τώρα στην πτήση Turkish Airlines Bishkek και στο Bishkek θα πάω να δώσω στους Κυργιζιστανούς 100 ευρώ για να φάω. Εκεί θα τα δώσω. Γιατί εκεί δεν πληρώνεις υπεραξία. Εντάξει, τελείωσα το rant. Και βοηθάς και ένα mom and pop shop. Έχει δίκιο.
Τα πιστεύω του Τάσου σε αυτά τα πράγματα είναι πολύ ορθά. Είναι τόσο ορθά που έτσι που τα λέει, εγώ θα σηκωθώ πάνω για να τα φτάσω. Για να σου φτάσω. Ελπίζω να υπάρξει ένα βίντεο σε όλο το ταξίδι στο vlog που δεν θα το καταστρέψει αυτός με την ατάκα που θα πει. Στην πύλη αναχώρησης, η καθημερινότητα όπως την ξέρουμε μένει πίσω. Ένα αεροπλάνο θα μας οδηγήσει 4.600 χιλιόμετρα μακριά από το σπίτι μας. Το ταξίδι προς το Κυργιστάν ξεκινάει. Φεύγουμε από το αεροδρόμιο του Μπίσκεκ και πάμε στο ξενοδοχείο. Ήρθε εδώ ο Μάνου να μας πάρει, να μας μαζέψει. Μόλις φτάσαμε στο ξενοδοχείο. Η ώρα είναι 6 παρά το πρωί και για να δούμε τι θα δούμε. Καλά θα πέφτει. Καλά θα πέφτω. Δες εδώ παιδί. Δες εδώ παιδί ρε φίλε. 21 χρονών παλικάρι. Αλλά είναι 21 χρονών σε σώμα 60 χρονών. Ωραίο είναι το δωμάτιο. Όπα, έχουμε ξύλο. Έχουνε μπει. Έχουμε ξύλο. Ρε κάτσε κάτω ρε. Εδώ τι έχουν. Μπετάρω στον Αλέξη λόγω ύψους και εμπειρίας. Ρε κάτσε κάτω σου λέω. Ένα πιάσιμο αντικανονικό θα έλεγε κανείς κοντά στα Κολομάγουλα. Από τον Βασίλη Τσακονιάτη. Παναγία μου. No fucking clue. Πρώτη μέρα στο Μπίσκεκ, μόλις βγήκαμε από το ξενοδοχείο μετά από 5 ώρες ακραίου, αβυσαλαίου ύπνου. Και δεν έχουμε ιδέα πού πάμε. Πάμε να δούμε την Άλλα Τούρκ. Αλλά του. Άλλα του Square. 1 ώρα περπάτημα. 50 λεπτά μου λέγε εμένα. Να μου λέει 1 ώρα. Επειδή διαβάζει το Google Maps ότι είσαι αργός. Βέβαια, αργός είμαι. Σταματήσαμε σε ένα σούπερ μάρκετ στο Κυργιστάν και έχουμε δοκιμάσει ό,τι υπάρχει σε τοπικό προϊόν. Είμαστε ακόμα ζωντανοί, αυτό έχει σημασία. Θα κρυθεί το επόμενο 3ωρο. Η φάση είναι πολύ διαφορετική, έχει πάρα πολύ ρώσικα πράγματα εδώ μέσα. Πέφτω από τα σύννεφα. Ο Αλέξης που είναι σε αυτό το 10ο πίθηκο. Στο Μπίσκεκ γνωρίσαμε ένα νέο φίλο. My name is Nur Sultan. Where are you from? I'm from Kyrgyzstan, Bishkek. Tell us few words about Well, Kyrgyzstan is a very beautiful country. It's very mountainous, as you can see. You can't really see no mountains right now, but if you climb up there, for probably another kilometer, you will see very beautiful mountains up there. And I would say Bishkek is very beautiful. The people are very generous and very beautiful also. It's very diverse and very cool. Όπως σωστά είπε και ο φίλος μας, το Μπίσκεκ είναι πράγματι cool. Μια πόλη που σε γοητεύει με την ανατολίτικη ομορφιά της. Ένα ολοζώντανο μέρος στην άλλη άκρη της γης, με ανθρώπους ζεστούς και φιλόξενους που ξέρουν να ζουν τη ζωή και γιορτάζουν την κάθε στιγμή. Έχω να πω ότι είχαμε πει να ξυπνήσουμε νωρίς και ξυπνάμε τώρα 10.30 ώρα. Η πετσέτα πίσω τι έπαθε, εγκεφαλικό. Κάτι άκουσε. Σε λίγο φεύγουμε, θα πάμε να βρούμε κάπου να φάμε πρωινό, να σηκώσουμε σομ, γιατί δεν έχουμε που είναι το τοπικό νόμισμα, και να αγοράσουμε ένα τρίποδο. Αυτό εδώ είναι το αμάξι που έχουμε νοικιάσει, ένα Toyota 4Runner 4.000 κυβικά, για να μπορέσουμε, ακριβώς, για να μπορέσουμε να πάμε στα outdoor μέρη που έχουμε σημειώσει, γιατί έχει πάρα πολύ χωματόδρομο. Είναι αρκετά ντούκι, θα φάει αρκετό ξύλο αυτές τις μέρες και δώσαμε 900 ευρώ μαζί με την ασφάλεια, θα μας επιστραφούν 400 κάτι ευρώ. Σήμερα θα δείξει τι αξίζει αυτό εδώ πέρα το τερατάκι. Κάνεις τα Εδώ έχουμε βάλει τον Βασίλη που είναι φοβερός στο να κάνει luggage management. LM. Έτσι. Έχουμε 6 τσάντες Columbia, έχουμε χωρέσει εδώ μέσα Άλλος τόσο χωράει. ορειβατικά και το κομμάτι της κάμερας, του βίντεο, της φωτογραφίας. Αυτό που μου κάνει τρομερή εντύπωση είναι ότι δίπλα, δεν φαίνεται στην κάμερα, είναι ένας τύπος ο οποίος μαζί με άλλα 2-3 τσακάλια καβατζώνει δημόσιο χώρο, δημόσιες θέσεις πάρκινγκ και σου λέει μπες πάρκαρε, την κρατάω εγώ που είμαι πεζός, πλέρω και θα βάλεις το αμάξι σου. Και δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό να πληρώνεις για να παρκάρεις αμάξι σε δημόσιο χώρο. Και το αστείο ποιο είναι? Δεν παρκάρει απλά. Διπλοπαρκάρει κιόλας. Σου λέει δεν έχουμε θέση κανονική. Έλα όμως εδώ να διπλοπαρκάρεις
και να σε βολέψω εγώ. Ήρθαν τα παιδιά, σηκώσαμε τα φράγκα, πήραμε το τρίποδο. Αλήθεια, μόνο τόσα μπορέσαμε. Ναι, θα έχω και εγώ λεφτά. Όλη την μπάγκα. Ναι, γιατί τρίποδο πήραμε. Α, είναι καλό. Ο τύπος πίσω που παρκάρει νταβατζίστικα τα αυτοκίνητα μου είπε να κάνω λίγο πιο μπροστά, οπότε το πάρκαρα κανονικά. Για πάμε. Αυτός κάνει ό,τι θέλει εδώ πέρα. Ισχύει. Είναι το χούντου. Είναι το boss. Τάσο πολιτισμικό σοκ στο mall μέσα, ρε. Ναι. Ό,τι έχεις δει Beijing και λοιπά, ίδια φάση. Αλήθεια, δεν έχω δει Beijing τίποτα. Στο YouTube. Α, στα μάρκετ αυτά. Ναι, παιδί μου, που είναι Μαλάκες, μετά. ήθελα πολύ να μπω μέσα. Να μπω λίγο κι εγώ ένα μισάωράκι. Πάμε. Πάμε γιατί έχει κάτι κάνουν και θα πάω να τα αγοράσεις. Κάνα 2 ώρο. Κάνα 2 ώρο πες. Αυτός είναι ο Βασίλης, είναι ο πιτσιρικάς της παρέας μας, είναι 21 χρονών. Και όπως είπα πριν, ότι κάθε παρέα πρέπει να έχει έναν engineer. Έτσι, κάθε παρέα πρέπει να έχει και έναν ο οποίος είναι 20 με 25 για να μην χαμπαριάζει τίποτα. Ας πούμε, τώρα εμείς μιλάμε, έχουμε μουσικές και ο Βασίλης έχει ξεραθεί στον ύπνο. Δεν καταλαβαίνει τίποτα. Δεν τον ξυπνάει ούτε κανόνι τώρα. Μαντέψτε τι ψάχνει να κάνει ο Αλέξης. Όποιος το βρει θα τον κεράσω ένα κούκι. Αυτό το κουκλάκι που βρήκαμε κάτω δεν είναι λαμπούμπου ή καταλαβαίνω λάθος? Νομίζω είναι από αυτά τα super viral κουκλάκια, τα λαμπούμπου. Κάποιο παιδάκι το έχασε. Αλλάξαμε οδηγό, αναλαμβάνει για το υπόλοιπο της διαδρομής ο Αλέξης. 44 λεπτά. Το έχουμε. Πάμε ξενοδοχείο. Κάποια πράγματα δεν αλλάζουν. Απέραντες εκτάσεις, παιδιά. Δάσους και ταυτόχρονα λιβαδιών χωρίς τίποτα. Και μπροστά, σπιτάκια, παιδικές χαρές, κάτι μνημεία πολέμου. Είναι λίγο ένα τουρλού. Στο δρόμο μας για το Κεγκέτι συναντήσαμε τον Ντανιγιάρ, έναν 24χρονο χαμογελαστό τύπο που δεν δίστασε να ποζάρει για εμάς, μιλώντας για τα ζώα του που με τόση αγάπη εκτρέφει. Ψάχνουμε τον Ξενώνα και βρήκαμε αυτόν εδώ τον τύπο ο οποίος μιλάει άπτεστα ρώσικα. Εγώ ξέρω να λέω ένα κάκδιλα και τίποτα άλλο. Και με Google Translate συνεννοηθήκαμε να πάμε να μας βρει τον Ξενώνα και μου κάνει να μπω και είχε ένα τσιγάρο στο στόμα και ρίχνει μια ροχάλα κάτω, το σβήνει, το παίρνει και μαζί να το καπνίσει μετά και μπήκε μέσα στα μάξι και μας πάει στον Ξενώνα. Вот этот домик на фотографии он мне показал. Да. Да. В Кыргызстане кыргызча надо говорить. Греции надо греческий говорить. Правильно? Так учили, да? Заезжать. О, заезжай. Сейчас подожди, все, стоп. Κλείσε πόρτα γιατί εδώ πέρα έχουμε μπλέξει. Ω Θεέ μου. Επικοινωνήσαμε σε άπτεστα ρωσικά με τη βοήθεια του Google Translate. Ένας βοσκός με στρατιωτική φορεσιά μπήκε μες στα μάξι μας, μας οδήγησε στον Ξενώνα και μετά μια κυρία ανέλαβε τα υπόλοιπα σε άπτεστα ρωσικά. Θα πάμε για horseback riding με τον άντρα της κοπέλας που μας ανέλαβε εδώ το Ξενώνα και αύριο με sunrise θα πάμε στη λίμνη που θα πηγαίναμε σήμερα, αλλά λόγω καθυστερήσεων δεν προλάβαμε και θα πάμε αύριο το πρωί. Θα κάνω την πρώτη μου προσπάθεια να υπεύσω. Δεν έχει ξανανέβει. Δεν έχω ξαναίσει άλλο και τα πράγματα προβλέπονται απαιτητικά. Η κατάσταση που ζούμε είναι τραγική, λοιπόν. Δεν έχουμε ρεύμα. Γιατί? Δεν ξέρω, δεν γνωρίζω τον λόγο. Πάντα αυτό που ξέρω είναι ότι θα μας το δώσει είναι στις 6 σήμερα το ρεύμα. Γιατί μας έγραψε χαρακτηριστικά η κυριόλα που μας φιλοξενεί εδώ. I'll give it to you at 6 o'clock. Το ρεύμα εδώ, παιδιά, μεταλαμπαδεύεται. Είναι σαν το Άγιο Φως. Μαλάκα, τι σημαίνει? Το Σάββατο. Τι σημαίνει 6 ώρα θα μας δώσει ρεύμα? Δεν ξέρω πάντως, θα δούμε το φως των αληθινών εδώ πέρα. There's a snake
Στο Κυργιστάν έχουν μεγάλη παράδοση στην εκτροφή, στην αναπαραγωγή και στη φροντίδα των αλόγων. Και φυσικά είναι όλοι τους δεινοί ιππείς. Έτσι κι εμείς δοκιμάσαμε την ιππασία στη Μέκα των άγριων αλόγων. Μόλις τελειώσαμε το horseback riding και ήρθαμε πίσω στη φάρμα όπου μας φιλοξενεί μια οικογένεια. Είναι απίστευτοι άνθρωποι, πραγματικά πάρα πολύ φιλόξενοι. Έχουν 3 παιδάκια, έχουν άλογα, έχουν ολόκληρη φάρμα και μας βάλανε να φάμε βραδινό, όπου εδώ ό,τι βλέπετε πάνω στο τραπέζι είναι δικιά τους παραγωγής. Το καρπούζι, τα φρούτα, το φαγητό, το κρέας, Μαρμελάδες. οι μαρμελάδες, όλα είναι δικά τους. Τα έχουν φτιάξει οι ίδιοι, δεν είναι τίποτα αγορασμένο. Αλλά εκτός από το φαγητό και τα υπόλοιπα, μας φέρανε και αυτό. Τι είναι αυτό, Άλεξ? Ιερό γάλα, φίλε. Αυτό είναι ιερό γάλα. Κάνει ευχές. Αυτό λοιπόν είναι κούμους. Τι είναι το κούμους, Άλεξ? Είναι γάλα από φοράδα πρακτικά. Έρχονται από όλο το Κυργιστάν στη συγκεκριμένη φάρμα και σε άλλες να το πάρουν και να το προμηθευτούν. Όταν το πιεις πρώτη φορά πρέπει να κάνεις μια ευχή, μας είπανε, αλλά το ζήτημα είναι ότι δεν πίνεται. Η δικιά μας εκπίτα να μην το ξαναπιούμε. Το πρόβλημα, παιδιά, λοιπόν, είναι ότι ειλικρινά δεν πίνεται αυτό το γάλα. Έχει απίστευτα πρωτόγνωρη, να πω, γεύση. Βγάζει μια ξυνήλα, ένα σαν. Βγάζει τόσο δυνατή ξυνήλα που τη βγάζεις στο να το μυρίσεις. Φαντάσου όταν πας να το πιείς. Ο πιο θαραλέος από την παρέα ήταν ο Βασίλης που ήπιε και τώρα θα δοκιμάσει λίγο και ο Άλεξ. Λοιπόν, Άλεξ, ήρθε η ώρα. Πρέπει να πιείς, μπρο. Θα πιω κι εγώ. Θα πιω κι εγώ, πρέπει να δοκιμάσεις. Θέλουμε live reaction. Κάνε μια ευχή, θες να το μυρίσεις πρώτα? Θες να το μυρίσεις? Στόπα, φίλε. Έχετε δει, πέρα πλάκα, αυτό που είναι που μυρίζουν οι bodybuilderάδες πριν σηκώσουν Τα βάρη. shots, ναι, τα νητρικά. Φίλε, είναι έτσι αυτό το πράγμα. Είναι νητρικό, ναι. Διαπερνάει όλο το μέσα, δεν το λέω τώρα τέτοιο. Είναι σαν νητρικό. Έχω ανατριχιάσει. Γενναία γουλιά θέλω, γενναία γουλιά. Υπάρχει περίπτωση. Θα κάνω ρουκέτα στην κάμερα. Για πάμε. Για πιέστε. Ελπίζω να με βλέπουν οι άνθρωποι. Φίλε, δεν πίνετε. Έχει παράθυρο η κουζίνα. Δεν πίνετε. Δεν πίνετε, παιδιά, αλήθεια είναι ακραίο. Ναι, εγώ μαλάκα το πια όλο. Αλήθεια Το λέω. νερό σου. Ώρα 3 και 54 το πρωί. Οι άλλοι κοιμούνται, πρέπει να φύγουμε για hike. Και πρέπει να βρούμε τρόπο να τους ξυπνήσουμε. Λοιπόν. Ψηλέ. Τάσο. Ξύπνα μαλάκα, έχεις να πας σχολείο. Ρε μαλάκα! Ξύπνα λέω. Δεν το έκανες. Έχεις να πας σχολείο. Δεν το έκανες. Έχεις να πας σχολείο. Ρε μαλάκα, τι ώρα είναι? Ρε μαλάκα, σε μισή ώρα φεύγουμε για χάκι και δεν έχεις μαζέψει τίποτα, πλάκα μου κάνεις. Μαλάκα, μου ρίξες νερό. Ναι, Είναι χαζό το παιδί, ρε μαλάκα. παρά 5 είναι, ξυπνάτε. 4 η ώρα, ρε, μα τι κάνεις. Ρε πλάκα, είπαμε 5 ώρα θα φύγουμε. Τι 5 ώρα ρε μαλάκα, 4,5 είπαμε. Έλα, ξάπλωσε μια ρίτσα. Τι μια... Μου ξαναρίξε νερό, βλάκα. Θα φας και... Μαλάκα, αρχικά μπήκε μέσα στα αυτή μου. Σήκω ρε. Μαλάκα, δεν πάει καλά. Σήκω Είσαι λέω. τρελό, παιδάκι μου. Δεν ανέξερες με ποιον εργόζουνα. Κοίτα ο άλλος πως συμμορφώθηκε και ξύπνησε κατευθείαν. Γιατί ρίξα το νερό μου. Πρέπει να το χάπω. Πιες λίγο, πιες να... Πάρ' το χαπάκι, σε πάρ' το δικό μου το νεράκι. Τι ώρα είναι? Παρά 5 μαλάκα, πάει 4, σήκω. Τι παραπέντε? 4 παρά 5. Μαλάκα, τα μάτια μου είναι πρισμένα. Μαλάκα, αφού καθόσουνα μέχρι πριν 2 ώρες και κάνεις μοντάζ, πλάκα μου κάνεις. Τουλάχιστον άξιζε τον κόπο.
Βάστα μία. Πάμε στο επόμενο step. Ξύπνα! Εντάξει, ξύπνησα! Τι κάνετε, ρε, τι κάνετε. Είμαστε στα 2.395, πάμε στην Cold Tour. Μπροστά έχουμε ένα γιουρτ στο οποίο μένουν ουσιαστικά άνθρωποι που έχουν κρατήσει αυτή την παράδοση, την ομαδική. Μένουν εδώ τέρμα Θεού, με τα άλογά τους, με τα κατσίκια τους, με την οικογένειά τους. Είναι πάρα πολύ ωραία η φάση. Δείτε λίγο τοπίο που βρισκόμαστε. Έχουμε κάνει το πρώτο μας διάλειμμα από τη στιγμή που ξεκινήσαμε κάτω την ανάβασή μας για τη λίμνη Cold Tour. Είναι μια γαλαζοπράσινη λίμνη, τουλάχιστον από ό,τι ξέρουμε, και την οποία θα συναντήσουμε μόλις διανύσουμε άλλα περίπου 300 μέτρα προς αυτή την κατεύθυνση. Έχουμε Υψομετρικά. Ισχύει. Εδώ ο Άλεξ προσπαθεί να βρει το κατάλληλο κάδρο. Όχι. Προσπαθώ να βρω κάπου να κάτσω χωρίς να έχει σκατά, έχει διαφορά. Ναι, δεν ήθελα να το πω έτσι, ήθελα να το πω πιο καλλιτεχνικά. Φίλε, θα γίνω χάλια εδώ. Λοιπόν, εγώ ξέρετε τι λέω. Να με αφήσετε εδώ, να πάτε πάνω στη λίμνη να βγάλετε το υλικό, να σας δώσω το μερίδιό μου 100 ευρώ και να πάτε να κάνετε εσείς το Τι λέει αυτός, ρε? Давай. Нет. Спасибо. Χαρασό. Μία λέξη ο καθένας, έλα πάμε γύρω μέχρι κάποιος να μην έχει να πει λέξη. Τα λέμε μετά. Αλέξη, Τάσο. φτάσαμε στη λίμνη 2725. Και τι έχεις να πεις γι' αυτό? Είναι μαζί με τη Λάγκο της Οράπης στους Δολομίτες οι δύο αγαπημένες μου λίμνες που έχω πάει ποτέ. Της βάζω ένα 6 στα 10. Όχι, είναι καθαρό οχτάρι. Οχτάρι. Ναι. Πρέπει να μου το δικαιολογήσεις αυτό. Έχει βουνά από πίσω που είναι 2,5, 3, 4 κορυφές. Έχει γαλαζοπράσινα νερά. Έχει μεγάλη έκταση. Δείχνει να έχει αρκετό βάθος στο κέντρο. Θα κάνεις βουτιά. Όχι. Απαγορεύονται βουτιές, Τάσο μου. Το ξέρω, δεν θα κάνω. Απαγορεύονται βουτιές. Σκέφτεσαι να κάνεις βουτιά, απαγορεύεται να κάνεις. Σωστά, γιατί βλάπτουμε τα ενδιαιτήματα στα οποία κατοικούν άγρια ζώα. Πολύ σωστά τα λες. Μόλις κατεβήκαμε από την Cold Tour, μια λίμνη στα 2.700, είμαστε άυπνοι, είμαστε σερί, δεν έχει κοιμηθεί κανένας από τους τρεις. Ανεβήκαμε, κατεβήκαμε, βγάλαμε κάποια πλάνα για το project της Columbia, φορέσαμε τα ampli dry μας, τα αντιανεμικά μας, γιατί ο καιρός κλείνει, έχει μικροκλίμα το συγκεκριμένο βουνό, οπότε μπορεί να κλείσει ανά πάσα στιγμή ο καιρός. Και αφού σταματήσαμε και πήραμε κοκακόλες, γιατί δεν είχε τίποτα άλλο, ένα περίπτερο που συναντήσαμε, οδεύουμε προς το Akshay Canyon, έτσι λέγεται, και θα ψάξουμε τώρα, ο Βασίλης δηλαδή που είναι πίσω από την κάμερα, θα ψάξει να δει πού θα μείνουμε, γιατί δεν έχουμε βρει ακόμα πού θα μείνουμε, αλλά κάπου θα μείνουμε, δεν μπορεί, κάποιο κατάλημα θα έχει εκεί. Θες να σου δείξω μια τέλεια κάλτσα Για εδώ. που ταιριάζει πολύ για εδώ. Είναι super kids, αλλά ταιριάζει για εδώ. Α, έχεις το Κυργιστάν πάνω στην κάλτσα. Ναι. Οκ. Σήμερα είχαμε να ξυπνήσουμε πριν 3 ώρες, αλλά όπως καταλαβαίνετε από το vlog αυτό δεν έγινε. Μαζεύουμε πράγματα και πάμε να βρούμε ένα viewpoint το οποίο έχει στην ουσία το Grand Canyon του Κυργιστάν. Θα το μάθουμε μαζί αυτό και μετά... για να φτάσουμε εκεί πρέπει να έχουμε καμιά ώρα πεζοπορία και βλέπεις όλο το φαράγγι και από πίσω τις κορυφογραμμές όλες 4.000-5.000 μέτρα, δεν ξέρω τι κορυφογραμμές έχει, αλλά με χιονούρες και τέτοια, θα είναι πολύ ωραία. Θα είναι πολύ ωραία. Άρα φαράγγι και από πίσω χιονισμένες κορυφές. Ναι. Το φαντάζεσαι τώρα. Πού το βρήκατε αυτό? AI. Μου έγραψε χθες ένας στο TikTok, το δες. Το επιβεβαίωσα. Α, ναι. Όλο AI λέω. Μόνο AI είμαστε. Ναι, φίλε. Πολύ καλό Photoshop. AI. Βασίλη, τι κάνεις?
Φτιάχνω τη μάπα σου. Για να δω. Κάνε ένα zoom. Πω φίλε, με έχεις τις πιο ωραίες φωτογραφίες. Είσαι φοβερός. Είσαι εκπληκτικός. Εμένα κάνεις τώρα. Αφού με βγάζει εν κινήσει ρε φίλε. Πριν από το ταξίδι, μαζί με τον Άλεξ, πήγαμε για κούρεμα, Βασίλη. Για να είμαστε, ξέρεις, fresh στο Κυργιστάν. Βέβαια. Με το νερό που έχει εδώ το Κυργιστάν, το μαλλί αυτό θα πέσει, δεν θα μείνει τίποτα. Σου δώσω εγώ, μην αγχώνεσαι. Μπράβο. Σου δώσω εγώ ψυχούλα μου. Θες λίγο μαλάκι. Το κολλήσουμε με λίγο ούχο. Μαλάκα, τι μαλούμπα είναι αυτή. Θα σου πέσει και εσένα εδώ στο Κυργιστάν με το νερό. Βέβαια. Εν τω μεταξύ, μαλάκι, θα πω τον καημό μου τώρα, οκ. Το νερό της βρύσης δεν πίνεται. Κυκλοφορούμε σαν τους νομάδες που αλλάζουν τόπο, γιατί αυτό είμαστε εδώ και 5 μέρες στο Κυργιστάν, με ένα μπιτόνι νερό. Να πω την αμαρτία μου, ούτε αυτό πίνεται ρε φίλε. Ούτε το εμφιαλωμένο πίνεται, δεν μου αρέσει. Τιέν σαν από τα κυργιζικά βουνά. Δεν πίνεται. Μου λείπει το νερό θεώνει. Μακάρι να τους είχαμε χορηγούς στο ταξίδι. Νεράκι θεώνει. Εσένα ποιο είναι αγαπημένο σου νερό? Τι να σου πω, δεν είναι. Ναι, έχεις. Εσύ? Δεν έχω. Εμένα. Ναι. Ζαγόρι. Ζαγόρι, επειδή κάνει τα trail running. Επειδή είναι με τον Ντόγλου. Γουστάρω την Ντόγλου. Σωστό. Φανταζόσουν εδώ πέρα. Ναι. Να έχουμε, παιδί μου, ένα τέταρτο κρεβάτι, την Ντόγλου. Θα είχαμε και το gaming PC του σίγουρα γιατί θα το παίρνω μαζί. Αδερφέ, βασικά θες να κάνουμε ένα dream team 3 ανθρώπων που θα θέλαμε να είναι μαζί μας στο Κυργιστάν? Ναι. Θα ήθελα να έχω μαζί μου Bloody Hawk. Περίμενε, δεν μιλάμε από κοντινούς μας, μιλάμε από celebrities. Ναι, Θα ναι. είναι celebrities game. Bloody Hawk, Ναι. οπωσδήποτε. Τον Νίκο Κυξάνθη. Ναι, τον Νίκο Φιτζάνθη. Θα ήθελα να έχω μαζί μου. Θέλω κάποιον να λέει αστεία. Θα ήθελα να έχω μαζί μου Λαμπρόπουλο. Ναι. Και τώρα. Ποιον άλλο? Βασικά, Λαμπρόπουλο, Τσουβέλα και Bloody Hawk. Καταλάβατε. Δεν θα μας έφτανε. Με αυτούς θα ερχόμουν Κυργιστάν. Για πες μας, Άλεξ. Dream Team. Ναι. Γιάννης Αντετοκούμπο. Ήμουν σίγουρος ότι θα θέλεις τον Γιάννη Αντετοκούμπο στο Κυργιστάν. Θα ήθελα Γιάννη Αντετοκούμπο. Θα ήθελα Λαμπρόπουλο με... Το ακούω. Ναι. Τεντόγλου, Λαμπρόπουλο και Γιάννη Αντετοκούμπο, έκλεισες. Ναι. Θες να κάνεις κάποια αλλαγή? Φαντάζεσαι τον Ντόγλου από φαράγγι σε φαράγγι. Κραου! Καλή παιδιά, ελάτε. Φαντάζεσαι. Καλά, και ο Αντετοκούμπο νομίζω αν έκανε μήκος ή τριπλούν ή κάτι τέτοιο. Ναι. Πολύ δυνατός θα ήταν. Και διπλούν να έκανε συγκεκριμένο. Ναι, Όχι, ισχύει. μπορεί να έκανε για τριπλούν. Άμα δεν έκανα φωτογραφία και βίντεο, το έχω πει και στα παιδιά, θα ήμουν επαγγελματίας εξολοθρευτής κουνουπιών. Με άπειρους τρόπους. Με φλογοβόλο, με πολυβόλο. Έχω κάνει μέχρι και με λάστιχο γυμναστική σκοτώνω κουνούπια στο σπίτι. Έχεις δει το salt gun που πετάει αλάτι σε shotgun Αυτό το steel? κουνουπί, κοίτα. Και δεν είναι κουνούπι, λίγα είναι. Κοίτα. Μπορώ να το και με τη γλώσσα μου το εξολοθρεύσω. Τι είσαι χαμελέοντας? Άκουσε μου που σου λέω, δεν πιστέψου μου. Τι θα μας δείξει τώρα και τι είναι αυτό? Οπότε πρόσεξε, παίζει τώρα. Πάμε να διαλέξουμε τι θα πάρουμε στο Κυργιστάν μαζί μας από ρούχα. Και σε κάποια φάση μου δείχνουν αυτό το παντελόνι, λέω ωραία, εντάξει, χακί παντελόνι, κλασικό, και μου κάνει. Όχι. Μου λέει, το βλέπεις αυτό εδώ πέρα? Ένα κουνούπι. Μπράβο. Είναι ένα κουνούπι. Είναι το μόνο κουνούπι που θα έχεις γύρω σου. Γιατί αυτό το παντελονάκι είναι εμποτισμένο με κάποιο είδους ουσία, το οποίο στην ουσία. Είναι mosquito killer. Μπράβο, αυτό που πετάσω σου. Αποθεί τα κουνούπια και γαμάει. Είμαστε πραγματικά στη μέση του πουθενά. Είναι λίγο τρομακτικά. Θυμίζει Αφγανιστάν, θυμίζει Τιχουάνα, ας πούμε. Και θα δείτε λίγο και τον κεντρικό δρόμο πώς είναι και πώς μοιάζει. Εδώ έχουμε φαγητά. Ναι. Άφησες τα όρια στο αμάξι. Έτσι και είχε πεταμένα από χθες έχω Αυτό χαλάσει. εδώ τώρα θα το φάει κάποιος. Όχι, από χθες έχω χαλάσει. Αυτά όμως Αυτά τι θα πάθουν, πατατάκια είναι. με 56 βαθμούς που έχει έξω. 57,2 φαίνεται. Λοιπόν, πρέπει οπωσδήποτε όμως, να βρούμε νερό. Κατέφτασε ο αργοπορημένος παρέας. Μια ζωή. Δεν μοιάζει λίγο deployment στο Αφγανιστάν? Ναι, εδώ ισχύει. πέρα? Ποια θητεία σου είναι αυτή? Να σου πω κάτι. Είναι λίγο φοβιστικό. Είναι, μα αυτό δεν το λέω για πλάκα, είναι φοβιστικό όντως. Δηλαδή, χθες το βράδυ
που ήρθαμε ήταν εδώ πέρα 0 φώτα. Ξέρεις ότι είναι αγαθοί άνθρωποι και δεν έχουμε αντιμετωπίσει Κίνδυνο, τίποτα. Είναι το μόνο πράγμα που με παρηγορεί και εμένα, το ότι είναι καλούλιδες. Ιδάλλως, δες λίγο. Δες λίγο bad girl. Και είμαστε στο χάρτη, αν το δούνε τώρα, θα το βάλω στο μοντάζ. Στη μέση του πουθενά. Nice to meet you means it was my pleasure to meet you. I am happy to meet you. Okay. Bye. Ρε, τι γλυκούλια που είναι. Yeah. Yeah. Do you like Coca-Cola? I like Coca-Cola. I like it too. Bye. Τι γλυκούλια που είναι τα παιδάκια, ρε φίλε. Ρε, αυτό το πράγμα στο Κυργιστάν. Όλα, παιδιά, μεγάλοι, έρχονται να σου μιλήσουν. Τώρα μας πιάσανε την κουβέντα με μια χερμένα έτσι, με μια χειρετούδα. Απίστευτο. Only in Κυργιστάν, φίλε. Δείξε και λίγο το χάος τώρα που θα συμβεί εδώ πέρα. Κατευθυνόμαστε σε ένα σποτ με καταράχτες. Έχουμε μία ώρα διαδρομή, άμα δεν πέσω κανένα χατάκι. Και στα αριστερά μου, πίσω μου βασικά, βλέπουμε την Ίση Κουλ, η οποία είναι μία λίμνη, αλλά επειδή είναι πάρα πολύ μεγάλη, χάνεται και δεν έχει στην ουσία, δεν βλέπεις την άλλη της πλευρά. Η αίσθηση είναι ότι είναι σαν θάλασσα. Έχει εδώ πέρα ομπρελίτσες, καταστασιόν ωραίο για... Ξαφνικά γίνεται χωματόδρομος πολυτελείας. Είναι 100-0 βασικά. Σούπα, Αλλά είναι ξέρεις σαν τι, να έχει τελειώσει το κονδύλι. σαν να κάνουν γέφυρες για να συνεχίσει ο δρόμος ευθεία όντως. Δείτε λίγο την Grand Canyon φάση απέναντι. Εκεί θα πάμε το απόγευμα. Με Golden Hour. Χθες είχαμε μια απόσταση για να βρεθούμε στην τοποθεσία που είμαστε εδώ πέρα κοντά στην Ίση Κουλ με το αυτοκίνητο γύρω στις 3 ώρες. Στο Κυργιστάν τι έχουνε? Για να αποφύγουν. Είναι πάρα πολύ αστείο, αλήθεια. Για να αποφύγουν αυτοκίνητα που τρέχουν, παρόλο που δεν μπορείς να τρέξεις και πολύ σε αυτούς τους Πού δρόμους. να τρέξεις, στους χωματόδρομους? Έχουν εκτυπώσει περιπολικά, τα έχουν βάλει σε μια βάση, Σε cardboard για να καταλάβετε. One-to-one Χάρτινα. σε κανονική κλίμακα Μακετόχαρτο. και έχουν βάλει από πάνω φως το οποίο αναβοσβήνει μπλε κόκκινο. Πλησιάζουμε, βλέπουμε το χαρτόκουτο με το φως απάνω. Αλλά κόβαμε, ξέρεις, αυθόρμητα. Και τα όρια δεν έχει πουθενά όριο ταχύτητας. Δεν έχει πουθενά ταμπέλες γενικά, όχι μόνο όρια. Εδώ το Κυργιστάν είναι πολύ μπροστά, γιατί σου λέει δεν σου έχουμε φτιάξει ακόμα άσφαλτο. Ας περνάει κάθε μέρα αυτό εδώ το όχημα να ποτίζει νερό για να μην σηκώνεται σκόνη, λες και δεν έχει τα φαράγγια δίπλα, και ας μην φτιάξουμε την άσφαλτο. Ο Βασίλης στο πρόγραμμα που έχουμε κάθε πρωί, η συμβολή του είναι ξυπνάει σε τον κόμπρα, παιδιά ξυπνήστε! Και ξανακοιμάται. Αυτό. Και μετά μας κατηγορεί κιόλας. Ναι, εγώ ξυπνάω, κάνω το καθήκον μου, εσείς δεν θέλετε να ξυπνήσετε. Άμα δεν βλέπω ανταπόκριση, θα φύγω. Θα πάω αλλού. Στους δίπλα να ξυπνήσω. Θα πάει τους δίπλα να ξυπνήσει. Και γκρινιάζει κιόλας ότι εμείς οι δύο, λέει, καθυστερούμε μόνο. Μόνο εμείς οι δύο καθυστερούμε, ναι. Καταρχάς να σου πω κάτι, εμείς έχουμε ανάγκη από ύπνο. Εσύ, και θα παίξει το vlog τώρα, ο φίλος μου editor θα τα βάλει αυτά τα πλάνα, όπου σταθείς και όπου βρεθείς, κοιμάσαι. Μαγιά μου. Και καμάρι μου. Μαγιά μου και καμάρι. Βράχο στο βουνό με τσάντα στην πλάτη. Βράχο στο βουνό με τσάντα στην πλάτη. Άρα με 14 ώρες ύπνο την ημέρα σαν πάντα, είναι λογικό να ξυπνάς το πρωί και να μας λες ότι ξυπνήστε και το ένα και το άλλο. Ήρθαμε σε ένα ακραίο μέρος στα 2.335, σε ένα πανύψηλο υψηπέδιο. Γύρω γύρω είναι γεμάτο τριάρες και τεσσάρες κορυφές. Και τι έχουμε έρθει να κάνουμε? Photoshoot. Πίσω μου είναι ο Αλέξης, βγάζει φωτογραφίες στο Βασίλη για να δώσουμε στην Κολούμπια ένα άλμπουμ το οποίο θα τα έχει όλα. Στο δρόμο της επιστροφής πέσαμε σε αυτό το τσούρμο από παιδάκια και αυτή ήταν μία από τις ομορφότερες στιγμές του ταξιδιού. Wow. What? Is this your brother? No. Πέσω, βάλε νεκρά. Καταφέραμε λες για να μίξω. Είμαστε άντρα παιδάκια, τους δώσαμε ένα πακέτο με γκοφρέτες
Και ενθουσιαστήκανε, φίλε. Τρελαθήκανε, φίλε. Τρελαθήκανε. Γούσταραν. Το μικρό κρατάει ένα γκουφρετάκι από εδώ, ένα γκουφρετάκι από εδώ. We are from. Where are you from? Greece. Greece. Έχουμε βγάλει τα πιο cultural documentary content στο Κυργιστάν. Ο Αλέξης είναι έτοιμος να κάνει παιδί. Αλέξη, γύρνα στην Ελλάδα και κάνε ένα, ρε. Θέλω να δείτε λίγο τους καινούριους φίλους που έκανα. Από το δικό τους POV. Turn it around, turn it around. Αυτή είναι η καινούργια μου φίλη. Και είναι από το Κυργιστάν. Hi. Hello. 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 Как дела? Давай. Снимайся. Вот так вот. Вот так. Τα έβγαλε συνάδελφός μου, η φίλη μου. Της είχα δώσει την κάμερα, δεν χρειάζεται να βγάλω τίποτα, μου τα έβγαλε όλα αυτή. Τα παιδιά αυτά δεν μεγαλώνουν ούτε στις ανέσεις του δυτικού κόσμου, ούτε στην αυθονία. Κι όμως, τα μάτια τους λάμπουν από ευτυχία. Εμείς, γιατί το ψάχνουμε ακόμα. Σταματήσαμε για καύσιμα. Το ταξίδι μας προχωράει, γεμάτο unexpected αλλαγές και ανάγκες. Μπορώ να πω κάτι. Να. Και ο φίλος μας εδώ πέρα. Ο φίλος μας, ο καλύτερος vlogger του YouTube αυτή τη στιγμή που υπάρχει, που βρίσκεται πίσω από την κάμερα, Α, για μένα θα πεις. μια φαϊνή ιδέα και πάρα πολύ καλή και ξεκίνησε λέγοντάς σας θέλετε να κάνουμε μια τρέλα. Και όταν εγώ ακούω κάτι τέτοια, είμαι σε φάση κατευθείαν μέσα. Κάναμε μια στάση για να βγάλουμε για το Hero Video ένα πλάνο με όλο το φαράκι και τα βουνά από πίσω και το αμάξι να περνάει με μεγάλη ταχύτητα στο χώμα, οπότε θα κάτσει κάπου εδώ στο πλάι ο Βασίλης Και ο Τάσος θα με χτυπήσει. και εγώ θα περάσω δίπλα του και αυτό εδώ είναι το setup του οπερατέρ μας για να μην πάθει τίποτα από τη σκόνη. Τον έχουμε ντύσει εδώ πέρα ninja γιατί θα φάει πολύ χώμα. Η δήλωση είναι ότι θα φάμε πολύ χώμα. Βλέπετε, εγώ είμαι εδώ για την εμπειρία και για τις πληροφορίες. Ναι, η εμπειρία σου σήμερα είναι ότι θα φας 100 κιλά χώμα. Μια χαρά. Αλλά κοίτα Πρώτη φορά πλανάρα πίσω που θα Πρώτη φορά έχεις. ξανασυμβαίνει αυτό. Είσαι έτοιμος? Όχι, αλλά το κάνουμε. Θες να σου βάλω και ένα μπουφάν από πάνω σου? Ένα Ampli Dry 2 θέλω παρακαλώ. Θα σε βρούμε κάτω από την άμμο. Νταβάι. Πάμε, έλα. Σκηνή 1, λήψη 1. Πάμε, το σεκόντο. Τρέχει! Γίνεται review το footage από την αρμόδια ομάδα. Έτσι. Αρμόδιο τμήμα σκοτωμό με αυτοκίνητα. Ωραία, θα κάνουμε αυτό που λες και εσύ, αν μπορείς, από εδώ να κάνεις έτσι. Θες να βάλω κίνηση εγώ. Όχι, ναι, αλλά όχι την αντίθετη. Όχι από ευθεία διαγώνια, από διαγώνια ευθεία. Οκ. Δηλαδή να με ξεκινήσεις όταν περνάει το αμάξι έτσι. Μια μικροκίνηση. Μην είσαι εδώ, να είσαι εδώ και να κάνεις αυτό. Είναι λίγο επικίνδυνο για σένα μετά επειδή τρέχεις. Πέλια είναι τρομερά. Και πιστεύω όσο ανεβαίνουμε θα γίνεται ακόμα πιο τρομερά. Πήρες τα πράγματά σου, πήρες τις καμερές σου, είσαι έτοιμος για το απόψινό σετ. Φορτώθηκε το γαϊδουράκι και ήρθε η ώρα να πάρουμε την ανηφόρα. Το γαϊδουράκι φορτώνεται εκείνο σιγά σιγά, βάζει το μπουφανάκι στη τσάντα του, άλλαξε το κουδάκι στο καμαράκι του, έχει βάλει και κάτι. Άλεξ, Ναι, Ντέι, γαϊδαράκο ντέι. πρώτες εντυπώσεις. είμαστε πανέτοιμοι. Είμαι ενθουσιασμένος με αυτό που βλέπω εδώ κάτω. Φαντάζομαι τι θα γίνει πάνω. Νερό πήρες? Όχι. Μα πάρεις. Γύρνα λίγο σε παρακαλώ από εδώ. Το παιδί μεγάλωσε σε καίκι. Πάει ανέλπιστα καλά, παρόλο που δεν έχουμε φως. Έχουμε κάμερες που το κάνουν αυτό, Έχουμε skills. που γεννάνε το φως. Έχουμε skills.
Η γωνία που θέλεις ποια είναι η ωφέλιμη? Εδώ, διαγώνια. Σε θέλω. Όχι, σαν πρόσωπο. Εδώ. Τι σ' αρέσει περισσότερο? Αυτό. Άρα θες να γυρίσω έτσι. Περίπου. Ναι, όχι τόσο, λίγο λιγότερο. Εδώ. Εκεί. Άρα περπατάς προς τα δω. Ετοιμός. Κάπου? Προς τα δω. Μέχρι να σου πω εγώ stop δεν σταματάς. Εντάξει. Όχι. Προς το φυτό εδώ. Ναι, ναι, ναι. Να σου πω κάτι. Επειδή με αγχώνεις λίγο εκεί πέρα, θέλω να έχεις προσοχή περισσότερο σε σένα. Έχουμε ένα σίγουρα. Αλλά θα το πάμε άλλη μία. Δεν τις είδα τώρα καλά. Έχει δύο που θα τις κράταγα. 2 από τα 19 κλικ. Και πια 19. Βάλε ένα μηδενικό ακόμα. Το λες και επιτυχία, Μπιλ. Βέβαια. Θα βρούμε το δωράκι. Έτσι που ένα κολαράκι. Τέλειος. Πώς τον είδες? Φίλε, έτοιμος για τον καλά που μας έρχεται εδώ στο Κυργιστάν. Ξέρεις, θα φοράει, κολούμπια θα φοράει, έτσι όπως είναι, στρουμφάκι. Εσύ κατεβαίνεις καλά. Εγώ είμαι καλά, δεν πάω. Είναι το καλό μας κλικ αυτό. Αυτή είναι η καλή μας φωτογραφία στα παραδοτέα. Περίμενε. Φίλε, γράφει τούμπανο. Δείξτε το, ναι. Ντούμπανο. Φίλε, είναι σαν να είναι ο βασιλιάς του κάνιον. Κάτσε λίγο να κάνω focus. Τέλειο. Πολύ καλή. Θα δεις πως κανιονίζεις εδώ. Πολύ δυνατός. Κάναμε και παίχτη. Ήταν παίχτης, τώρα τον κάναμε προπονητή. Θα κάνουμε άλλη μία. Ναι. Είναι πάρα Κάνουμε πολύ άλλη ωραία μία. όντως. Τι δεν σου αρέσει? Καθιστός. Καθιστός, κάνας. Μια καθιστός να είναι... Ωραία. Θα λερώ στο κολαράκι σου. Νομίζω ότι δεν θα είναι ωραία καθιστή πάντως. Η όρθια είναι τούμπανη. Ξέρεις τι, μου άρεσε, το σκεφτόμουν καθιστός ότι φαίνεται... Η καθιστός πρέπει να είσαι στην ανηφόρα, ρε φίλε. Όχι στην κατηφόρα. Κοιτάξτε λίγο μπλουζάρα όμως. Ναι. Βλέπεις όποιος δουλεύει εδώ, υδρώνει. Στεγνώνω βέβαια σιγά σιγά. Λοιπόν, είμαστε στα Xi Canyon όπως είπαμε. Και αυτό που με εντυπωσιάζει εμένα πιο πολύ, γιατί έχω τη δικιά μου πετριά, δεν είναι το φαράγγι το οποίο, είναι εντυπωσιακό. Πίσω από αυτά τα φαράγγια όμως, είναι μια γιγάντια οροσειρά εδώ στο Κυργιστάν, η οποία έχει άπειρες χιονισμένες κορυφές. 4, 5 κορυφές. Και υπάρχει περίπτωση, δεν θυμάμαι γεωγραφικά, να είναι και η ψηλότερη κορυφή του Κυργιστάν πιο πίσω, η οποία είναι 7. Είναι μια κορυφή συγκεκριμένα που ξεχωρίζει πάρα πολύ. Αν σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή είμαστε στα 1800 μέτρα, δεν θα μου έκανε εντύπωση να είναι όλες 5 πίσω. Και είναι απίστευτες. Εμένα με εξητάρει το πίσω από το φαράγγι. Η οροσειρά αυτή με τις χιονισμένες κορυφές. Θέλω κάποια στιγμή στη ζωή μου να έρθω να ανέβω μία κορυφή από αυτές. Μία 4 στο Κυργιστάν. Και θα φύγω χαρούμενος. Όπως θα φύγω τώρα από το κάδρο. Η ώρα είναι 2. Μόλις ήρθαμε στο ξενοδοχείο μας. Περιμένεις τώρα εγώ να σου πω για το ξύλινο κουτί σχόλια εδώ πέρα, Ναι. Δεν βλέπεις, κάνε ένα γύρο. Δείξε στα παιδιά. Δείξε Λοιπόν, αυτό είναι το απόψινό μας δωμάτιο, το οποίο... Ήταν η φάση. Έχουμε λίγο MDF. Ωραία, ας φτιάξουμε ένα δωμάτιο. Πήγαινε τώρα και στο μπάνιο και δείξε τους εκεί που πληρώσανε και κάνανε πράγματα, τι κάνανε. Το μπάνιο έχει το εξής, την εξής λεπτομέρεια. Σηκώνεται η λεκάνη και ο νηπτήρας ολόκληρη και τα αλλάζει θέση άμα θες. Ένας είναι ένα δώρο πάλι, τα παίρνεις μαζί με το δωμάτιο. Είναι 2 η ώρα και έχουμε έρθει στο δωμάτιο, κάνουμε backup. Βασιλάκη, πώς πάει? Φίλε, προσπαθώ να φανταστώ τη διακόσμηση αυτού του δωματίου. Είναι λευκός καμβάς αυτό το δωμάτιο, γιατί είναι ακριβά είναι ξύλινος καμβάς. Σε έχει εντυπωσιάσει πολύ. Δεν θα μπορούσα να κοιμηθώ το βράδυ αν δεν είχε αυτό το δωμάτιο. Εν τω μεταξύ, ποιο είναι το κακό? Πρέπει να φτιάχτηκε πριν 10 ώρες αυτό το δωμάτιο, γιατί βρωμάει. Ξυλίλα μύριζε ακόμα. Ναι, βρωμάει ο πολτός. Χάλια. Άλεξ, Βεβαιώνω αυτό που είπε η παρέα μου. αφού ακούς μουσική. Όχι, δεν ακούω. Σας Άκουσες τι είπαμε? Ναι. Ένα σχόλιο για το δωμάτιο. Το δωμάτιο είναι το καλύτερο δωμάτιο που έχουμε μείνει αυτές τις μέρες. Πόσο το πλήρωσες? Οπότε φανταστείτε πώς θα είναι τα υπόλοιπα. 21 ευρώ. 21 ευρώ. Πολλά είναι. Μπρο, έχεις μπάνιο που το κάνεις ό,τι θέλεις, το παίρνεις και στο σπίτι σου άμα θες. Πώς πάει το backup? Πάρα πολύ καλά. Είχαμε ωραία αρχεία. Έχουμε τα καλύτερα αρχεία. Τι είσαι καρπουζέμπορας και μου τα πουλάς έτσι? Έχετε καλά καρπούζια? Έχουμε τα καλύτερα Όλα καρπούζια. σου πάνε, ναι, Ναι, όλα σου τα πάνε. καλύτερα αρχεία έχουμε. Το χτύψεις του καρπούς πριν το πάρεις. Αλλά Χτύπησες, τουπ. Παίζει για το σούπερ μάρκετ που βρήκαμε καρπουζάκι ωραίο. Αυτό που μιλούσα ενδικά εγώ. Ναι. Βρήκαμε φίλε εκεί καρπούζεμπορα, σοβαρό. Μπορούμε να περάσουμε με Turkish Airlines μερικά καρπούζια, πιστεύεις? Πιστεύω πως θα μας τα πάρουν στα customs. Α, Βασιλάκης. Βασίλης. Τι ωραίος. Βασίλη. Βασιλάκι. Τι ωραία που έχεις βγει. το άκι. Κι ας μην είσαι κριτικός. Τι είναι αυτή η ατάκα που λέτε? Βασιλάκι.
Είναι Αυτό Τζορτζόγλου. είναι Καλτ, Ατάκα Τζορτζόγλου. Βασιλάκη, πώς βγήκες τόσο καλό στις φωτογραφίες, δεν μάγκα? Πες μου στον Άμα μυστικό σου σου. πω ότι έτυχε, θα με πιστέψεις? Θα σε Αυτό, πιστέψω. έτσι. Αυτός είμαι εγώ. Τι είναι αυτό? Ένα πατσαβούρι. Ημέρα 6, η ομάδα αναχωρεί για τον Μπισκέκ. Πριν πάμε όμως στο Μπισκέκ, πού πάμε? Για φαγητό! Και μετά? Όχι. Όχι. Πού πάμε? Θα πάμε να πάρουμε κάτι να φάμε μετά. Sorry. 561. Backside Canyon. Για ακόμα μια φορά. Τι να κάνουμε? Ξανά η Κάνιον. Δεν ήμασταν χθες εκεί. Ήμασταν βράδυ χθες εκεί. Τώρα πάμε για πρωινά πλάνα. Πρωινά πλάνα. Αν μπορείς να πας 2 φορές, γιατί να πας μία φορά. Έχουμε να τελειώσουμε κάποια πλάνα εκεί πέρα. Και μετά μπισκέκ, μισή μέρα ξεκούραση και πίσω για Αθήνα. Άλλη μια μεγάλη μέρα, με πολλή ώρα στο δρόμο, με πολλά μίλια να καταπιούμε. Αλλά αυτή είναι η ομάδα, γι' αυτό το σκοπό έρθει στο Κυργιστάν. Τελειώνουμε τα παραδοτέα μας, τα υλικά που έχουμε να δώσουμε στην Κολούμπια. Είμαστε happy, είμαστε γεμάτοι. Αύριο στο Μπισκέκ πάμε για σουβενίρι, για φαγητό και για ύπνο. Και Δευτέρα την κάνουμε. Φύγαμε. Παιδιά, η οδήγηση εδώ είναι... Αν δεν ήμασταν από οπουδήποτε από αλλού, αν δεν ήμασταν από την Ελλάδα, θα δυσκολευόμασταν πολύ παραπάνω, έχω να πω. Αλλά είναι, δεν ξέρουν τι είναι το φλας, πηγαίνουν τάπες όλοι, τι να πω. Βγαίνουν Οι δρόμοι αντίθετο είναι- ρεύμα. Καλά, ναι, ξεκάθαρα. Αυτό είναι στα light, ας πούμε. Οι δρόμοι είναι, λες και ότι παίζω Mario Kart και αποφεύγω τις μπανάνες. Βασιλάκι, αγόρι μου, γιατί σου κόρνε το περιπολικό? να είναι μπροστά ο Βασίλης ενώ οδηγάμε και δεν έχω τίποτα. Άμα έρθει ο περιπολικατζής εδώ πέρα, την έκατσες. Τι συνέβη μόλις τώρα Είμαστε εδώ σε αυτό το δρομάκι, στο Μποκομπόγεβο? στον Ποκομβόγεβο, και στρίβουμε εδώ αριστερά. Στο αντίθετο ρεύμα έρχεται ένας αστυνομικός και μας παίζει φώτα. Εγώ νομίζω μας παίζει φώτα να μας αφήσει να στρίψουμε όπως κάνουμε στον υπόλοιπο κόσμο. Οκ. Μας σταματάει λοιπόν, κατεβαίνει εδώ και έρχεται και μας λέει: μιλάτε ρωσικά? do you Όχι, speak μας Russian? σταματάει, μας παίζει σιρήνα, Ναι, ναι. παρκάρουμε, έρχεται εδώ, μας κλείνει να μην μπορούμε να βγούμε, κορνάρει, κατεβαίνει και έρχεται με το περίστροφο εδώ πέρα, έτσι, και μας λέει Robocop, do you speak τετράγωνο. Russian? Του λέμε εμείς προφανώς και όχι, στα ελληνικά. Τέλος πάντων βγάζει Google Translate και μας λέει, μου πληκτρολογεί και μου κάνει You are violating traffic rules. Εμείς νομίζουμε ότι στρίψαμε παράνομα. Και όταν λέει μέχρι εκείνο traffic το σημείο. rules, λέω εγώ, ναι, αυτό που λέει ο Βασίλης, ότι θα κάναμε κάποια παράνομη στροφή, ας πούμε. Και τελικά τι μας Και είπε? τελικά τι γυρνάει και λέει ο τύπος. Ο άλλος ήταν έξω με την κάμερα και τραβούσε από το παράθυρο και μας λέει ότι αυτό είναι παράνομο στο Κυργιστάν. Απαγορεύεται, λέει, να βγάζω το κεφάλι μου εκτός παραθύρου την ώρα που οδηγάμε. I am Άκου να δεις. violating traffic rules. Το θέμα είναι ότι ευτυχώς δεν μας είπε νταβατζίστικα να πληρώσουμε κάποιο πρόστιμο ή να μας μπουζουριάσει. Του είπαμε ένα ραχμάτ και πήγε στην Έχουμε ευχή τον του Τάσο Θεού. εδώ που είναι Εγώ νόμιζα στην αρχή ότι. απίστο στα ευχαριστώ και στα παρακαλώ. Νόμιζα επειδή έκανα ένα πλάνο έτσι και πέτυχα το περιπολικό, ότι δεν ήθελε να τον βιντεοσκοπήσουμε. Ναι. Αλλά αυτός ψιλοχέστηκε γι' αυτό. Όργανο της τάξης, φίλε. Αυτά. Αυτό έχω να πω μόνο. Λοιπόν, πάμε να πάρουμε πρωινό, γεια. Έχω αυτή τη λεμονάδα εδώ. Θα την πιούμε, άμα χεστούμε, χεστήκαμε. Τι άλλο πήρες? Αυτό το σαντουιτσάκι δεν ξέρω αν είναι το δικό μου, το κεμπάπ, ναι, το πρέπει να είναι το δικό μου. Πήραμε κάτι σνικεράκια κλασικά, κάτι σουβενίρια. Έχουμε ταξίδι μπροστά μας τώρα, κατάλαβες. Πρωινό πρωταθλητών, δεν χάνουμε με μοχίτο εδώ πέρα, μάγκο και passion fruit πρέπει να είναι Ω αυτό. μαλάκα, λέξη θα γεστείς. Και λευκή sneakers. Και το σάντουιτς? Κοτόπουλο. Ή τουλάχιστον έτσι νομίζω. Δείχνει μια κότα απ' έξω. Σταματήσαμε για ένα τελευταίο πλάνο σήμερα. Βρήκαμε κάτι λιβάδια και έχει φοβερό sunset vibe. Οπότε πάμε να στήσουμε τρίποδο και μετά, αφού τελειώσουμε το πλάνο, θα έρθουμε να φάμε εδώ. Το αγνοήστε το, αυτό αγνοήστε το. Όχι, μην το αγνοείτε, εδώ θα έρθουμε. Εγώ γι' αυτό κατέβηκα από τα μάξι. Λοιπόν, πηγαίναμε για μπίσκεκ και πάνω σε αυτό το τεράστιο κόμβο βλέπουμε τα KFC. Και λέω θα σταματήσουμε KFC να φάμε. Και λέει ο Άλεξ, έχει Βασίλη μου, θα σταματήσουμε στα λιβάδια να βγάλουμε ένα πλάνο. Αυτό είναι διαφορά νοοτροπίας για τους πιτσιρικάδες που θα δουν το vlog.
να δείτε τι σημαίνει επαγγελματίας. Πάμε για το πλάνο, δείξε το λιβάδι. Εκεί θα πάμε να το βγάλουμε το πλάνο. Και θα τρέχουμε σαν τη Χάιντι, στο μικρό σπίτι στο λιβάδι. Αυτή δεν είναι. Χάιντι, Χάιντι, παρέα με την ασπρούλα. Πού ήρθαμε και πού ήθελα να είμαι. Το πολύ πολύ θα περιμένουμε 40 λεπτά. No. La policia, no. Προλαβαίνουμε να πάμε να φάμε και να έρθουμε. Λοιπόν, άκου, θα περιμένω εδώ με τον Άλεξ για το sunset. Πήγαινε φέρε 2 κουβάδες, μία zero και 3 πατάτες. Κάτσω να τα φάω, δεν μπορώ. Εδώ θα τα φας. Κάτσε φάτε και φέρε μας ένα πόλο. Στο χωράφι θα κάτσεις να τα φας. Χωράφι, φατό. Πικινίκε. Μόλις έχουμε τελειώσει το φαγητό μας στα KFC, ήταν το πρώτο κανονικό φαγητό που έχουμε φάει, το οποίο θύμιζε στην ουσία λίγο Ελλάδα, λίγο Δύση. Θα μας πατήσουνε, και τώρα πάμε στο Μπισκέκ. Για ακόμα μια μέρα, τελευταία στιγμή, θα βρούμε διαμονή. Αλλά αυτά έχει το ταξίδι, αυτά είναι τα ωραία. Οπότε πάμε να δούμε που θα μείνουμε σήμερα. Τι ψάχνουμε, τι βρήκαμε. Δεν βρήκαμε τίποτα προς το παρόν. Δύσκολα τα options τελευταία στιγμή στο Μπισκέκ. Είναι και full season εδώ για τα παιδιά τώρα. Ναι. Ξέρεις πώς πάνε αυτά. Ούτε στη Μύκονο τα σχετικά, ούτε στη Μύκονο. Εντάξει, θα τη βρει τη λύση σου. Βέβαια πιστεύω. θα την βρω τη λύση μου. Θα τη βρει, είναι Βασίλης. Βασίλης. Αφού δεν βρήκα τη Φανή, θα βρω τη λύση. Βρίσκει λύσεις. 3 χρόνια πριν καθόμουν σε ένα φοιτητικό σπίτι στην Πάτρα και κοιτούσα το ταβάνι. Δεν είχα δουλειά, δεν είχα πτυχίο, δεν είχα δικά μου χρήματα, δεν είχα followers, δεν είχα TikTok. Το μόνο που μου είχε απομείνει ήταν λίγο από αυτή τη δίψα για περιπέτεια και ζωή. Είμαστε τελευταία μέρα στο Μπισκέκ. Κατεβήκαμε downtown για να φάμε, να πάμε να ψωνίσουμε σουβενίρ από ένα εμπορικό και να συναντήσουμε την νέα μας φίλη, την Ντάρια, η οποία θα πιει ένα καφέ μαζί μας. Αυτό δεν είναι νερό, αυτό είναι βελούδο. Πιστεύω ότι έχουμε έρθει σε ένα mall με fake brands. Δεν αναγνωρίζω κανένα. Βρήκαμε ένα μαγαζί με ρολόγια, όπου το κουτί εδώ γράφει Cartier και το ρολόι γράφει Daniel Klein. Πιστεύεις είναι Cartier? Klein. Mine. How much? Ο Βασίλης τώρα κάνει παζάρι για fake Rolex εδώ στο Κυργιστάν. 35 βρουλάκια. Λέγεται Πόσο μοιάζει με Rolex? Τι γράφει πάνω? Rolex. Για να δω. Ζήτα του άλλο μοντέλο. Πες του, είναι πολλά. Too much. Brad. Πες του, έχω 2,5. Να το Rolex έμβλημα. Three. Το ρίξαμε στα 30 ευρώ. No. Τι του δείξες? 2.700. Για να δούμε ο Μπρατ τι θα δείξει. Discount. 3.300 Okay. με την έκπτωση. Αλέξη, πιστεύεις θα είναι μια καλή αγορά αυτή? Το ότι θα τον έχω στο επόμενο project με Rolex, τι σου λέει? Το ότι θα ξέρουμε εμείς και όποιος άλλος το δει από κοντά ότι το αγόρασε στο Κυργιστάν 33 ευρώ, Γιατί πιστεύεις θα λέω ότι έχω πραγματικό Rolex. Οκ. Deal. θα το πάρει. Стоит вот так. 3 800 стоит. Το πήραμε. Το πήραμε, παιδιά. We got it. Για κάτσε να κάνω ένα κοντινό. Με γεια σου, Μπίλι. Thank you, Brad. Ράχματ. Παιδιά, εγώ δεν κολλώνω σε τίποτα. Παιδιά, Μας έκανε 8 ευρώ έκπτωση. it feels like Rolex. Ναι, για να πιάσω λίγο. This is money. Α, ισχύει. Αν Κοίτα. ASMR. Rolex. Να σου πω τώρα, είσαι old money ή new money guy? Είμαι money. Money σχέδο. Βρωμάω λεφτά. Αλέξη, πόσο μούφα είναι? Έχει έστω ένα σημείο που να μοιάζει όντως. Η κορώνα, ας πούμε. Η κορώνα. Ναι, έχει την κορώνα. Νομίζω εντάξει. η κορώνα σίγουρα δεν είναι Rolex. Η κορώνα είναι από άλλη μάρκα. Αν αυτά ήταν πραγματικά μηδενικά εδώ πέρα που έλεγε σε ευρώ, μπορεί να ήταν Rolex. Ήρθε η φίλη μας η Ντάρια και θα μας κάνει ένα mini tour στο εμπορικό. Hello, Daria. Hello. I know English is just a little bit. And we are meeting in a cold sore lake for this
Wednesday. Right. Be careful. So it's all Εδώ. Παρέα με τους locals, φίλε. like Και τώρα θα δοκιμάσουμε τα παραδοσιακά ποτά του Κυργιστάν που μας πρότεινε η Ντάρια. Να θυμηθούμε τι έγινε την τελευταία φορά που δοκιμάσαμε. Δεν πήγε καλά. They're talking about hummus. Nobody liked it. We were like that. Τα βλέπω και αυτά άσπρα. Δεν νιώθω καλά. Δεν νιώθω καλά, φεύγω. Βασίλη, θα κεράσεις, δεν θα κεράσει το κορίτσι. Θα προσπαθήσω, όχι οπλίσει και εκείνη πορτοφόλι, να ξέρεις. Αλήθεια, δεν υπάρχει έτσι. Χώσου, κάνε τζατζάρισμα. Κάνε Dennis Rodman για rebound. Για να δούμε τι θα δούμε και τι θα πιούμε. I'm curious about the traditional drink. Максим, чалап это отдельно? Ага. Максим это отдельно? Да, и Аралаш. Аралаш это вместе. Δεν καταλαβαίνουμε τίποτα. Only vibes. Κάνατε γελάω, ενώ μέσα μου κλαίω. Αλέξη, είσαι ο μπροστάρης μας. Είσαι ο Γεώργιος Καραϊσκάκης μας. Θα πιείς πρώτος. Μας έφερε τώρα εδώ τρία είδη. What? Dinosaur. Τρία διαφορετικά είδη ποτών. No. Είναι αυτά εδώ. We will try it. Okay, try it. Let's try it, guys. Έλα. Okay. Alex. Real reaction, please. Είναι σαν γάλα με πολύ αλάτι. Ναι. It's nice. It's like milk. Οκ, σειρά του Μπίλι. That's nice, actually. Yeah. Λέει ψέματα. Όχι. Κανένα ψέμα. Όχι, είναι κεφίρ. Όχι, δεν είναι. Κεφίρ. Ναι, και Θα κάνουμε το, θα κάνουμε το. Δεν είναι τόσο κακό. Gonna vomit. I'm sure about that. Όχι. Δεν είναι τόσο κακό. Είναι φοβερό. Amazing. Amazing, great. Δεν είναι τόσο I've κακό. ever taste. Ah, yeah. It's a chalap. The next one is next soon. Alex first. Alex first. Maxim. Yes. Maxim, okay. Φοβερό. Οκ. And chalap. Οκ, οπότε last one. το Yeah, that's one. What's the name of this? Chalap. Τσάλαπ. Οπότε το τσάλαπ είναι κεφίρ με αλάτι, το Maxim είναι νερό, αλεδρό νερό. Ο Θεός βοηθός. Είναι περίεργο. No. No. What do you think about Tasso's reaction? Oh, I think it's normal Like it? because Do you like Maxim? I like it for 2 years ago. Then I don't like it. Do you like it now? Yeah, Okay, go. but it's different. Like Γενναίες γουλιές. Okay. it's normal. I've tasted more horrible things. It's not that bad. Do you prefer τσαλάπ or Maxim? Τσαλάπ. Chalap. For Ναι, the το moment. τσαλάπ And είναι... this is mixed. Okay, let's try them. Ωραία. Θα δοκιμάσουμε τώρα ένα που έχει τσαλάπ και Maxim τα μαζί. Είναι πολύ ευγενικό παιδί πάντως. Okay. I prefer only this Only this. or that, not Okay, mixed. okay, okay. Έλα. Okay, say cheers. Καταρχάς, δείξε από πάνω την υφή. Είναι λίγο σαν να έχει. Ναι. Δεν το περιγράφω. Όχι, πες cheers πρώτα. Cheers. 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 Serious? Cheers. Cheers, φίλε. Έλα. Chug, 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 chug. This one is the mixed. Mixed. Are you sure? Yeah. I will be okay after that. Yeah, you will survive. Had a friend who drank some of it. God. He died. I can smell more Maxim than Chalap in this. Don't try to hide it. You are a very good girl, and this is a very good drink. But I would prefer all the way the kefir, the Chalap. Θα σου στρώσω το στόμα. It's like yogurt with water and salt. Yeah. We're here with Daria. She's gonna give the closing statement to our video.
Hello, my name is Daria, and we're meeting this Wednesday on the Lake Culture. I like your Lake people. Are we your friends now? Yeah, I'm your friend now. Yeah, of course you are. Absolutely. Thank you. This was very good. It's cute. Don't be shy. It was big pleasure, Daria. It was big pleasure. Big pleasure. For us. To meet you, yeah. Thank you. Thank you very much. We're waiting for you in Greece. You're in Greece? Yeah. I think in a little December 28th, 28? you fly to Greece.